Στο σημερινό επεισόδιο θα συνεχίσουμε ένα θέμα που ανοίξαμε λίγες μέρες πριν και αφορούσε το αν η Ελλάδα, όπως λένε πολλοί, δεν παράγει τίποτα και ζει μόνο από τον τουρισμό. Όπως έδειξαν οι αριθμοί, η χώρα μας παράγει και μάλιστα αρκετά αγαθά εκτός από υπηρεσίες και τουρισμό και για πολλά από αυτά τα προϊόντα μια μερίδα κόσμου δεν ήταν ενήμερη. Από την άλλη, δεν μπορώ να μην το πω, υπήρξαν ορισμένοι που επειδή έδειξα απλώς το λάθος στον ισχυρισμό ότι δεν παράγουμε απολύτως τίποτα, θεώρησαν ότι ισχυρίστηκα αυτόματα πως η χώρα είναι ένας παράδεισος και τα λεφτά μας τρέχουν από τα μπατζάκια, ότι με πλήρωσε η Νουδού για να τα πω αυτά, τέλεος κάπου, ή ότι έχω μπάρμπα το Μητσοτάκι και δεν ξέρω τι. Αυτό το λογικό άλμα, παιδιά, το κάνατε μόνοι σας. Εγώ δεν είπα τέτοια πράγματα. Απλούστατα απάντησα με στοιχεία σε ένα ερώτημα, αφήνοντας διαθέσιμα τα στοιχεία αυτά σε όλους προς μελέτη και κριτική. Όπως και να έχει όμως, σήμερα είναι η μέρα που θα απαντήσουμε σε ένα άλλο ερώτημα. Στο ερώτημα, τι εισάγει η Ελλάδα. Και σε αυτό η απάντηση είναι το ίδιο, αν όχι περισσότερο εντυπωσιακή. Πάμε να τα δούμε αναλυτικά. Αρχικά να πω ότι θα δούμε τις εισαγωγές του 2022 αφού υπάρχουν διαθέσιμες, παρότι για τις εξαγωγές είδαμε το 2021, ακριβώς επειδή δεν υπήρχαν νεότερα στοιχεία. Λέω πάντα δηλαδή τα νεότερα διαθέσιμα στοιχεία. Και δείτε τώρα πως έχουν τα πράγματα. Το 2022 οι εισαγωγές αγαθών της χώρας μας ανήλθαν περίπου σε 93 δισεκατομμύρια ευρώ. Αυτό το νούμερο σε σύγκριση με την προηγούμενη χρονιά, δηλαδή το 2021, είναι αυξημένο, κρατηθείτε, κατά 42,2%. Και τώρα μερικά γρήγορα στατιστικά για να πάρετε μια πιο καλή γεύση. Παρότι αν λάβουμε υπόψη τους υπολογισμούς για τις εξαγωγές του 2022, αυτές φαίνεται να κάνουν ρεκόρ φτάνοντας στα 54 δισεκατομμύρια ευρώ, το έλλειμμα στο εμπορικό ισοζύγιο εκτοξεύθηκε στα 38,37 δισεκατομμύρια ευρώ. Αυτή η αύξηση στο έλλειμμα σε σύγκριση με το 2021 είναι πάνω από 50% και είναι η υψηλότερη αύξηση ελλείμματος από το 2007. Με απλά λόγια, αυτό που μας ενδιαφέρει περισσότερο για να μην πελαγώνουμε με τα ποσοστά. Το 2022, παρότι είχαμε εξαγωγές ρεκόρ, εισαγάγαμε εμπορεύματα αξίας 38 δισεκατομμύρια ευρώ περισσότερα από αυτά των εξαγωγών μας. Πάμε τώρα στο πιο σημαντικό. Θα δούμε τι αγαθά είναι αυτά που φέραμε από το εξωτερικό ώστε να καταλάβουμε σε ποιους τομείς δεν είμαστε αυτάρκης. Στην πρώτη θέση είναι φυσικά τα ορυκτά καύσιμα και συγκεκριμένα το αργό πετρέλαιο που μας στοίχησε περίπου 15 δισεκατομμύρια ευρώ, το φυσικό αέριο στοίχησε περίπου 10 δισεκατομμύρια ευρώ, ενώ άλλα υγρά καύσιμα και προϊόντα πετρελαίου κόστησαν περίπου 6,5 δισεκατομμύρια. Στη δεύτερη θέση βρίσκουμε τα μηχανήματα και υλικό μεταφορών, τα οποία συνολικά έφτασαν τα 15 δισεκατομμύρια ευρώ. Παρακάτω βρίσκουμε τα χημικά προϊόντα και τα φάρμακα, τα οποία κόστησαν στην ελληνική αγορά περίπου 12,5 δισεκατομμύρια, ύστερα τα βιομηχανικά είδη και τις πρώτες ύλες, το κόστος των οποίων έφτασε κάτι παραπάνω από 10 δισεκατομμύρια και τέλος, παράδοξο αλλά αληθινό, υπάρχουν τα γεωργικά και κτηνοτροφικά προϊόντα, τα οποία κόστησαν επίσης περίπου 10 δισεκατομμύρια ευρώ. Εννοείται πως υπάρχουν και άλλες κατηγορίες εισαγωγών, όμως αυτές είναι οι πιο βασικές και εκείνες με το μεγαλύτερο κόστος. Όπως βλέπουμε λοιπόν, εκείνοι που ισχυρίζονται ότι εισάγουμε τα πάντα ως χώρα έχουν λίγο πολύ δίκιο. Εισάγουμε από τρόφιμα μέχρι προϊόντα υψηλής τεχνολογίας. Και ενώ αυτό δεν είναι κάποια ελληνική πρωτοτυπία για να πούμε την αλήθεια, οι περισσότερες χώρες της Ευρώπης εισάγουν προϊόντα σε όλους τους τομείς. Το πρόβλημα της δικής μας χώρας είναι πως είναι ελλειμματική στο εμπορικό ισοζύγιο σχεδόν σε όλους τους τομείς, με εξαίρεση τα φρούτα και τα λαχανικά, στα οποία παρουσίασε πλεόνασμα με την εξαιρετική απόδοση που είχαν στις εξαγωγές, κυρίως τα ακτινίδια. Σε αυτό το σημείο όμως πρέπει να πούμε και το εξής. Η χρονιά στην οποία αναφερόμαστε, το 2022, παρουσίασε μία ιδιαιτερότητα. Τις πολύ μεγάλες αυξήσεις στις διεθνείς τιμές σχεδόν όλων των προϊόντων και κυρίως των καυσίμων λόγω του πολέμου στην Ουκρανία, λόγω της πανδημίας και όλων αυτών που ξέρετε πολύ καλά. Με λίγα λόγια, η τεράστια αυτή αύξηση στο κόστος εισαγωγής των προϊόντων, τα 27 δις παραπάνω δηλαδή από την προηγούμενη χρονιά, δεν οφείλονται τόσο στο ότι εισαγάγαμε περισσότερα προϊόντα από ό,τι τις προηγούμενες χρονιές, αλλά πιο πολύ στο ότι αυτά τα ίδια προϊόντα είχαν συντριπτικά υψηλότερες τιμές, με χαρακτηριστικό παράδειγμα τα καύσιμα που η τιμή τους σχεδόν διπλασιάστηκε. Πάμε τώρα να δούμε από ποιες χώρες εισάγουμε περισσότερο, που πάνε δηλαδή τα περισσότερα από τα χρήματά μας. Το 10% των πληρωμών μας για εισαγωγές έγινε προς τη Ρωσία, ξέρετε, για φυσικό αέριο, πετρέλαια κλπ. Το 9,2% των εισαγωγών έγινε από την Γερμανία, κυρίως για μηχανήματα και αυτοκίνητα. Το 8,5% των εισαγωγών προήλθε από την Κίνα, σχεδόν για ό,τι μπορείτε να φανταστείτε. Το 7,3% των εισαγωγών έγινε από το Ιράκ για πετρέλαια. Το 6,8% εισήχθη από την Ιταλία, το 4,8% από την Ολλανδία και μικρότερα ποσοστά από πολλές ακόμη χώρες.
Κλείνοντας, να υπενθυμίσω αρχικά ότι όπως και στο προηγούμενο αλλά και σε όλα τα υπόλοιπα βίντεο, τα στοιχεία και οι πηγές βρίσκονται στην περιγραφή, αλλά κυρίως θέλω να πω ότι ο λόγος που τα παρουσιάζω αυτά είναι γιατί πιστεύω ότι όλοι μας, όλοι οι πολίτες, πρέπει να γνωρίζουν τα πραγματικά πρωτογενή στοιχεία των οικονομικών δυνατοτήτων της χώρας και να τα επεξεργαστούν μόνοι τους, ώστε να κάνουν τις επιλογές τους ανεπηρέαστοι από τις ελεύθερες μεταφράσεις που κάνουν κάτι φορές ορισμένες παρατάξεις. Κάπου εδώ και το σημερινό βίντεο φτάνει σιγά σιγά προς το τέλος του και ελπίζω να σας κάλυψε όσο γίνεται περισσότερο. Επίσης, όποιος εκεί έξω βρίσκει ενδιαφέρουσα τη δουλειά που γίνεται σε αυτό το κανάλι και θέλει να μας υποστηρίξει, μπορεί να το κάνει με ένα σωρό τρόπους, τους οποίους θα βρει στο κουτί της περιγραφής. Υπενθυμίζω και την ιστοσελίδα μας που μπορείτε να βρείτε πολύ ωραία θέματα γύρω από την ιστορία και την επικαιρότητα και τα social media για να τα λέμε και πιο άμεσα. Αυτά για την ώρα, σας χαιρετώ και ανανεώνουμε το ραντεβού μας για το επόμενο επεισόδιο.